Τα δικά μου ποίηματα προέρχονται από τη συλλογή Συνειδησιακές Θελήσεις που έχει κάνει 5 εκδόσεις μέχρι σήμερα και τα ποίηματα της κυρίας Φλόρου είναι από το βιβλίο «Τα κροκοδίλια δάκρυα», το οποίο μάλιστα υπήρξε και έμπνευση για μένα να γράψω το θεατρικό έργο περιμένοντας το Πίντερ. Είναι ένα νέο που σας το λέμε απόψε. Θα ακολουθήσει η συζήτησή μας και μπορούμε να τα πούμε. Να πω ακόμα ότι απόψε μας θυμάμαι την παρουσία της εδώ, η κυρία Καρόλη, είναι μια πάρα πολύ γνωστή συγγραφέας και πρόσφατα έχει εκδώσει και καινούργια βιβλία του εκδοτικού οίκου Οδός Μανός. Ευχαριστώ. Πέρασουμε στις θέσεις μας. Θα ήθελε κάποιος να μας πει μια άποψη γύρω από αυτό που ακούσα? Ίσως καλά θα ήθελα να πεις εσύ κάτι. Να πω εγώ. Ναι. Η ποίηση είναι κάτι που εμένα μου άρεσε από πάρα πολύ μικρή ηλικία και προσπαθούσα να αποτυπώσω στο γράψιμο πράγματα που συνέβαιναν στο περιβάλλον που μεγάλωνα, στο περιβάλλον που ζούσα, καταστάσεις που άξιζε να επισημανθούν και να τις κρατήσω, δηλαδή να μην φεύγουν από τη μνήμη, και προσπαθούσα πάντοτε να τις αποκωδικοποιήσω ώστε να μπορεί να τις καταλάβει και ο άλλος κόσμος και ενδεχόμενα το κοινό που κάποια στιγμή, το αναγνωστικό κοινό που θα με διάβαζε. Σε αυτή τη διαδικασία τα πράγματα δεν ήταν πάντα εύκολα. Δηλαδή πάρα πολλές φορές συνέβαιναν κάποια έτσι γεγονότα λίγο αστεία. Δηλαδή προσπαθούσα να πω πράγματα και δεν τα αντιλαμβάνονταν. Και τώρα ακόμα, πολλοί λένε ότι όλα αυτά τα αποστάγματα της γραφής και της ποίησης που κάνω είναι λίγο δύσκολα σαν νοήματα. Συμβαίνει αυτό το πράγμα σε όλη αυτή τη διατριβή που κάνει συνήθως ο ποιητής και μέσα από την προσπάθειά του να μεταδώσει στο κοινό τα λεγόμενα και τα γραφόμενα, βγαίνουν και αυτά τα πράγματα στην πορεία. Με την ποίηση δεν έχω ασχοληθεί πάρα πολύ, δηλαδή δεν έχω εκδώσει πάρα πολλά ποίηματα. Περισσότερο είναι η συγγραφική μου δουλειά, είναι η πιο σημαντική, μπορώ να πω. Παράλληλα, γράφω και θέατρο. Έχω γράψει 15 θεατρικά έργα, μεταξύ των οποίων και το τελευταίο, το περιμένοντας τον Πίντερ, που βασίζεται πραγματικά σε ποίηση, σε βιβλίο ποιητικό της κυρίας Φλόρ, που είναι τα κροκοδίλια δάκρυα. Αλλά να μας πεις και εσύ, Χριστίνα, κάτι. Θέλω να πω απλώς ότι για μένα η ποίηση είναι προσπάθεια δόμησης της προσωπικής γλώσσας σε πνευματικό, ψυχικό και συναισθηματικό επίπεδο. Από εκεί και πέρα, ως προς το θέμα της κατανόησης, επειδή ακριβώς η ποίηση είναι πολύ υποκειμενική διαδικασία, νομίζω ότι καθένας πρέπει να βρίσκει εκείνον τον ποιητή που ταιριάζει με τη δική του γλώσσα. Είναι εντελώς υποκειμενικά τα πράγματα. Η ποίηση είναι μια ιδιαίτερη έτσι, μορφή. Ναι, τρομακτικό. Είναι μια ιδιαίτερη μορφή λόγου, οπότε πρέπει κάποιος να μπει στο ρυθμό και στο πνεύμα ενός ποιητή και να του ταιριάζει. Εγώ, ας πούμε, τα ποίηματα του Λεόντιου από την αρχή που τα διάβασα τα βρήκα πολύ κοντά μου και πολύ συγκινητικά. Μου άρεσαν υπέρμετρα πριν γνωρίσω και τον ίδιο. Κάποιοι άλλοι ίσως θέλουν κάποια άλλη γλώσσα. Είναι όλο γλωσσικό ζήτημα στην Βαβέλη που ζούμε. Εγώ δεν έχω να προσθέσω κάτι, αν θέλετε και εσείς κάτι να πείτε. Εγώ προσπαθώ η ποίηση μου να έχει κάποια συνάρτηση και με την εικαστική δημιουργία. Εδώ απόψε υπάρχουν ποίηματες δική μου και της Χριστίνας. Πάρα πολλά από τα ποίηματα που γράφω, πολλές φορές ο αναγνώστης κανονεί, βλέπει απέναντι έναν πίνακα. Αυτή είναι μια ενδοσκόπηση του εδαφικού. Είναι ένα ψάξιμο εσωτερικό που
προσπαθώ να κάνω και να βγει αυτό στη γραφή. Είναι μια δύσκολη διαδικασία το να χρησιμοποιήσεις τις κατάλληλες λέξεις. Πάρα πολλές φορές η ποίησή μου είναι και αφαιρετική. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει ένα ποίημα το οποίο να μην έχει καθόλου το ρήμα. Και πάλι όμως να στέκεται σαν γραφή, σαν ποίηση αυτό καθ' αυτό που λέμε. Ναι, σας ακούμε. Να σας ρωτήσω, κατά τη γλωσσολογία, το γράψιμο σημαίνει σκέψη. Δεν μπορεί να γράψεις κάτι να σκέφτεσαι. Το βασικότερο. Η σκέψη οδηγεί στο γράψιμο. Μπορείτε να μεταφέρετε τη σκέψη στο γράψιμο. Η σκέψη ακριβώς οδηγεί στο γράψιμο, γιατί νιώθεις την εσωτερική ανάγκη να παρουσιάσεις αυτά όλα που έχεις δει, που έχεις σκεφτεί, που έχεις αφομοιώσει. Δηλαδή η βασική λειτουργία νομίζω ότι ξεκινάει από τη σκέψη και το γράψιμο. Αποτυπώνεται όλη τη σκέψη, αποτυπώνεται στο γραφείο. Αποτυπώνεται πολλές φορές αφαιρετικά. Άλλες φορές πάλι μπορείς να πεις ότι υπάρχει πλήρης αποτύπωση. Δεν είναι πάντοτε αυτό το πράγμα. Ο κύριος Λάξος. Εγώ θα ήθελα σε συνέχεια αυτής της ερώτησης μου γέννησε μια περαιτέρω ερώτηση. Πώς συνδέονται η σκέψη με την ενόραση και το συναίσθημα μέσα στην ποίησή σας. Δηλαδή, εάν υπάρχουν πολλές φορές στην ποίηση τάσεις να βγει ούτε καν η σκέψη, αλλά πιθανώς μια υποσυνείδητη πραγματικότητα ή μια ενόραση που πολλές φορές βγαίνει στον ποιητικό λόγο πριν καν αρθρωθεί πλήρως μέσα από συλλογισμούς. Αν σας συμβαίνει εσάς στην ποίηση. Εμένα μου έχει συμβεί, δεν ξέρω γιατί Χριστίνα, αλλά επανειλημμένα υπάρχουν πράγματα που γράφω και λειτουργώ ακριβώς σε αυτό που είπα, κύριε Λάου. Δηλαδή, δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα πάρα πολύ συχνά, χωρίς να είναι το απόλυτο. Ναι. Μπορούμε να πούμε ότι κάποιες στιγμές τα πράγματα διαφοροποιούνται. Θετικά ή αρνητικά, δεν έχει σημασία, αλλά σταδιακά και βαθμία δημιουργούν πάλι μια σύνθεση, δημιουργούν πάλι ποίηση, πάλι εκφορά του λόγου με τον κατάλληλο τρόπο που θα γίνει κτήμα κάποτε του αναγνώστη και που θα μπορέσει να πεις πράγματα που ανταποκρίνονται στο πάρα πολύ κόσμο. Γιατί για μένα η ποίηση τότε έχει σημασία, δηλαδή το να γράφουμε πράγματα που είναι μόνο για μας, μόνο για λίγους, και να προσπαθούμε να τα επιβάλλουμε στο κοινό και να το κάνουμε καθοδηγούμενο το κοινό, ίσως δεν είναι το τεράστιο λειτουργήμα. Αυτό που έχει σημασία είναι το να καταφέρουμε, παίρνοντας τις μυρωδιές της πραγματικότητας, αυτά που συμβαίνουν τριγύρω μας, να τα αναπαράγουμε, να τα πολλαπλασιάζουμε, ακόμα και να τα πλατιάζουμε πολλές φορές με σκοπό πάντοτε αυτό όλο το δημιούργημα να το ξαναεπιστρέψουμε στον κόσμο και να βρει μέσα εκεί πέρα τον εαυτό του. Θες να πεις και εσύ τέτοια? Πάνω σε αυτό θα ήθελα να πω ότι είναι λίγο σαν τη διαδικασία των κατόπτρων αυτό που περιγράφουν. Περνάς από μια διαδικασία καθρεφτίσματος. Καθρεφτίζεται ο εσωτερικός εαυτός πάνω στις λέξεις και οι λέξεις επανέρχονται με άλλο νόημα και στην πορεία, καθώς προχωρά στην ποιητική λειτουργία, σιγά σιγά αυτή, ας πούμε, προφητική διάσταση του γράφω κάτι πριν να το έχω σκεφτεί, το οποίο όμως κάτι έχει ένα νόημα για μένα, χάνεται. Τώρα καταθέτω την προσωπική μου εμπειρία. Όσο δηλαδή αυτό το καθρέφτισμα οδηγεί σε μεγαλύτερη αυτογνωσία, αυτή η διαδικασία η ενορρατική μειώνεται και αυξάνεται περισσότερο ο λόγος. Αυτό μου συμβαίνει εμένα και στη ζωγραφική και σε όλα τα τεχνικές. Ναι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω και τους δύο, ποια είναι η ανάγκη που σας κατευθύνει να γράψετε ποίηση, πρώτον, και δεύτερον, επειδή έχω εντυπωσιαστεί και άλλες φορές από τα έργα σας και μου αρέσουν πολύ και τα έργα ζωγραφική σας, πώς διαφοροποιείται αυτή η ανάγκη σε σχέση με την ποίηση και τη ζωγραφική? Ευχαριστώ. Είναι μια πολύ ωραία ερώτηση και προέρχεται και από ποιητή. Ο κύριος Στονάνο Παπαδόπουλος έχει γράψει μια ποιητική συλλογή που είναι από τις δύο. Δεν το κάνω λάθος πάλι. Από τους δύο άκρους του γκρεμού λέγεται, σε συνεργασία με την κυρία Χριστίνα Φλόρου.
το οποίο έχει παρουσιαστεί και ως θεατρικό έργο. Είναι πολύ εμβόλυμη η ερώτηση αυτή και πολύ καλή. Εγώ διαχωρίζω τα πράγματα. Δηλαδή, δεν λειτουργώ παράλληλα. Αυτό που συμβαίνει όμως κάποια στιγμή είναι το να σκεφτώ να κάνω έναν πίνακα και μέσα από τον πίνακα αυτό να βγάλω κάποια μηνύματα ή και νοήματα και να τα αναπαράγω. Και μπορούν να γίνουν, ας πούμε, και κομμάτι ποιητικό ενδεχόμενα. Κάπως έτσι μπορώ να πω ότι λειτουργώ. Σε άλλες πάλι περιπτώσεις, τελείως διαφορετικά, τελείως επιλεγμένα, ας πούμε, και ξέχωρα, αλλού είναι ο πίνακας, αλλού είναι η έμπνευση, αλλού η σκέψη. Αυτό που θα λέγαμε να συμπληρώσω και στην προηγούμενη ερώτηση του κ. Λάβου είναι ότι η σκέψη μας συνήθως μας καθοδηγεί, δηλαδή μας δίνει το ένασμα ώστε να κινητοποιήσουμε και τη φαντασία και κάποιες άλλες εγερτήριες που λέμε δυνάμεις, ώστε να φτάσει να γίνει η σύνθεση και έμπνευση. Για μένα πάλι είναι πάντοτε οι ίδιες αιμονές. Με μικρές διαφοροποιήσεις. Δηλαδή, δίπλα σε κάθε πίνακα θα μπορούσε να βρεθεί το κατάλληλο ποίημα. Τώρα, πια η ανάγκη για πίνακα, για λόγο και για εικόνα, έτσι τα πράγματα είναι πιο πλήρη. Είπαμε και πριν, δεν μπορείς να τα πεις όλα με λόγια. Μαζί με την εικόνα, αυτή η ανάγκη για έκφραση ολοκληρώνεται. Αυτή είναι η δική μου περίπτωση. Είναι πάντα το ίδιο. Απλά κάθε φορά, κάθε νέο έργο κάνει τα πράγματα όλο και πιο συγκεκριμένα, όλο και πιο αυτά για μένα. Και θεωρώ ότι το μήνυμα, η φωνή αυτή που προσπαθώ να αρθρώσω γίνεται όλο και πιο σαφής. Για μένα πάντα, δεν τολμώ να πω ότι μεταφέρω μηνύματα για όλη την κοινωνία και για όλους. Προσπαθώ απλά να αρθρώσω τον προσωπικό μου λόγο που εύχομαι να έχει κάποιο νόημα και για κάποιον άλλον. Αλλά και να μην έχει για μένα την ίδια και αυτό είναι σημαντικό. Εγώ νομίζω ότι μέσα από ένα ποίημα το οποίο εμφορείται από μια ιδέα ενός πίνακα, εκεί πέρα υπάρχει η μεταφορά και η μετάδοση. Δηλαδή, όπως λέμε, ένα βιβλίο γίνεται, πάει στον κινηματογράφο και παίρνει μια άλλη ζωντάνια, ότι κάτι παρόμοιο συμβαίνει και μεταξύ ποίηματος και πίνακα εικαστικού. Συγγνώμη να περιμένω και για τα παιδιά μου. Θα ήθελα να πω, είπατε ωραία ότι το βιβλίο γράφεται και μετά γίνεται ένα κινηματογράφο. Ποιος κατά την γνώμη σας είναι η εικόνα πρώτα και μετά τα λόγια ή τα λόγια και μετά την εικόνα? Γιατί ήταν πολύ ωραία συγκρίνεται με... Κατά την γνώμη μου νομίζω ότι προηγείται η εικόνα. Η εικόνα. Είναι αυτό που λέμε καμιά φορά ότι όσα δεις είναι πολύ περισσότερα και από όσα διαβάσεις. Νομίζω ότι η εικόνα προηγείται γιατί σου δίνει το ερέθισμα. Και μετά τα λόγια. Ναι, και μετά τα λόγια. Αντιθέτως με το... Πιθανόν να συμβαίνει και αυτό. Δεν είναι κάτι απόλυτο αυτό που λέω, αλλά πιθανόν να συμβαίνει και αυτό. Ναι, εγώ θα αποτανθώ την κυρία Φλόρ, θα μου επιτρέψετε γι' αυτό, αλλά είναι προσωπική τελείως η εντύπωση ότι οι γυναίκες πάντα γράφανε καλύτερα ποίηματα από τους άντρες. Αυτή, επαναλαμβάνω, είναι δικιά μου άποψη. Πολύ πιθανό. Είναι δικιά μου άποψη. Υπάρχει η εμπειρική. Άσχετα αν πιο γνωστοί ποιητές είχαν ανέκαθεν, αλλά αυτό είναι ζήτημα κοινωνικό, πολιτικό, αν θέλετε, που δεν θα το πω. Και εξ μόλις τούτου θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Φλόρ και με μεγάλη χαρά να τη ρωτήσω το εξής. Όταν σας έρχεται μια ιδέα την οποία θέλετε να περιγράψετε ή ένα ποίημα, συνήθως, απλά το γράφετε, είναι κάτι το οποίο το γράφετε και μετά την άλλη μέρα το ξανακοιτάτε ή είναι απλά κάτι που το γράφετε και το αφήνετε έτσι? Εξαρτάται. Όταν μου έρχεται η ιδέα, την καταγράφω. Όταν έχω ανάγκη να την καταγράψω, δεν καταγράφω όλες μου τις ιδέες. Κάποιες ιδέες έρχονται και επανέρχονται με πιεστικό τρόπο. Κάποια στιγμή, κάποια από αυτές θέλω να την καταγράψω. Συνήθως αυτό το αφήνω. Και μετά από καιρό, τότε επανέρχομαι και το δουλεύω. Δεν είναι ποτέ στην πρώτη τους μορφή αυτά που γράφω. Δουλεύονται και ξαναδουλεύονται, γιατί είναι σαν ένα σπόρο αυτή η ιδέα. Και ένα ολόκληρο ποίημα. Καμιά φορά μου έχει να γράψω ένα ολόκληρο ποίημα, από το οποίο να μείνει στο τέλος ένα μικρό κομματάκι. Να συμπληρώσω εγώ ότι είναι αυτό το χτένισμα που λέμε, την καλή έννοια του όρου, ότι γράφεις κάτι και το περνάς πάρα πολλές φορές από την, όχι κρέατο μηχανή,
μάλλον από μια μηχανή φιλτραραίσματος, μέχρι να στρώσει και να δώσει σε τελικά αυτό που θέλεις. Αυτό βέβαια συμβαίνει και σε έναν πίνακα. Μπορεί να ξεκινήσει κάπως αλλιώς και να βγει κάτι άλλο ο πίνακας. Παρομοίως συμβαίνει και σε ένα θεατρικό έργο, όπως και σε ένα μυθιστόρημα. Με τη δυνατότητα της τεχνολογίας σήμερα, παλιά γράφαμε με το χέρι, ας πούμε, το κείμενο. Τώρα έχουμε απέναντι στην οθόνη το κείμενο και μπορούμε να διορθώνουμε, να σβήνουμε, να κάνουμε μέχρι να κάνουμε το τελειωτικό που για μας είναι το ιδανικό. Και πλέον το παραδίδουμε στο σκηνοθέτη, το παραδίδουμε στο χώρο τέχνης, τα παρουσιαστή. Αυτή η λειτουργία υπάρχει. Κάποιος άλλος θέλει να πει κάτι? Ναι. Ήθελα να ρωτήσω τους δυο σας την άποψή σας για το εάν η ποίηση δημιουργεί πολιτισμό. Δηλαδή, εάν η ποίηση ανεβάζει το επίπεδο ενός λαού, δηλαδή το σύνολο των αρετών ενός λαού, διαβάζοντας κάποιες ποίηση, γίνεται περισσότερο πολιτισμένος, γίνεται περισσότερο ενάρετος ή απλώς και μόνο είναι ένας τρόπος να διασκεδάσει, μια ελαφρά διασκέδαση, όπως θα πει μια ελαφρά κάτω στο κρεβάτι και διαβάζει και του περνάει η ώρα. Για να είναι αυτό. Και δηλαδή είναι παράγον πολιτισμού η ποίηση. Και ακόμη, αν η ποίηση, η υπάρχουσα ποίηση, μέσα σε έναν λαό, στον ελληνικό λαό, στο γερμανικό λαό, ή γενικά, στο λαό γενικότερα, σε όλο τον πλανήτη. Αν η ποίηση, η ανάπτυξη, η πρόοδος της ποίησης μπορεί να θεωρηθεί και ως μέτρο πολιτισμού. Ως να αξιολογεί τον πολιτισμό, τον οποίο έχουμε κάθε φορά, σε κάθε περίοδο. Τι μπορεί να έχει, δηλαδή, αν πράγματι οι άνθρωποι διαβάζουν ποίηση και χαίρονται με την ποίηση, αυτό είναι όντως πολιτισμός. Δηλαδή, λέμε ότι αυτοί οι άνθρωποι. Αυτός ο λαός είναι πολιτισμένος και ακούμε, δεν λέω πολλά και δεν μπορέσετε να μας κρατήσετε, και ακόμη αν η ποίηση μπορεί να αποτελέσει αντικείμενο διδασκαλίας μέσα από το εκπαιδευτικό σύστημα, δηλαδή και όταν διδασκαλίας εννοώ να εξιστούν οι νέοι, να εξιστούν τα παιδιά αυτές τις ηλικίες, 5, δεν ξέρω, μέχρι 18 ετών, να εξιστούν, να διαβάζουν ποίηση και να έχουν την πεποίθηση ότι διαβάζοντας ποίηση θα ανέβουν και πολιτισμικά. Ως προς το πρώτο σκέλος, πλατωνικό το ερώτημα. Ως προς αυτό λοιπόν το πρώτο σκέλος, εγώ προσωπικά θα αναφέρω μόνο δύο πράγματα. Όμηρος και Δαβίδ. Νομίζω ότι απατώ ως προς το θέμα του επίπεδου του πολιτισμού που αντικατοπτρίζεται μέσω της ποίησης και όλα τα σχετικά. Τα παιδιά στην ναι, πώς είναι. Και ο ποιητής που τώρα προσπαθεί να εκφέρει ο κύριος Λάβας. Αλλά στα δικά μας, τα παιδιά στην αρχαία Ελλάδα διδάσκονταν στα σχολεία μέσα από τον Όμηρο. Για την ποίηση του Δαβίδ και για την αξία την πολιτιστική αυτής της ποίησης δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Νομίζω ότι δεν θα συζητήσω το πρώτο μέρος. Θεωρώ ότι πράγματι το επίπεδο της ποίησης ενός λαού αντικατοπτρίζει το πολιτισμικό του επίπεδο. Γιατί η ποίηση είναι κάτι παραπάνω από ανάγκη, υπερβαίνει την ανάγκη. Η ποίηση είναι μια υπέρβαση. Είναι λόγος για την ομορφιά, είναι λόγος για τις αξίες. Είναι κάτι πάνω από το επίπεδο του ενστίκτου. Και δεν θα πω περισσότερα, ο κ. Τεκμεζάς θα μιλήσει γι' αυτό. Μάλλον με περισσότερη φράδια. Τώρα, ως προς το θέμα της εκπαίδευσης, σαφώς η επαφή με την ποίηση από την παιδική ηλικία μπορεί να δημιουργήσει στα παιδιά την δυνατότητα να την προσεγγίσουν πιο εύκολα. Και θα πρέπει να γίνεται αυτό, γιατί καλλιεργούνται πολλές οπτικές, καλλιεργείται η φαντασία, καλλιεργείται η ευαισθησία, η πολυγλωσσία σε εισαγωγικά, το να μπορεί κανείς δηλαδή να αντιληφθεί πολλών ειδών πράγματα. Εμπλουτίζεται η οπτική του ανθρώπου για τον κόσμο. Και αυτό μπορεί να το κάνει το σχολείο και το εκπαιδευτικό σύστημα. Υπήρξε και άλλο ερώτημα. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Τεκμεζά. Ευχαριστώ. Εγώ νομίζω ότι κανονικά θα έπρεπε όντως
η ποίηση να μας ηρεμεί, να μας γαληνεύει, να μας κάνει καλύτερους ανθρώπους. Βέβαια, από την ιστορία έχουμε παραδείγματα και από τον αιώνα το δικό μας, ότι η ποίηση πάντοτε δεν λειτουργούσε έτσι. Έχουμε παραδείγματα από καθεστώτα ολοκληρωτικά, όπου υπήρχαν ποιητές που έγραφαν και έλεγαν ότι αφουγκράζονται τον κόπο και τον μόχθο, των ανθρώπων, και αυτή η ποίηση δεν κατέληξε πουθενά. Υπάρχουν και περιπτώσεις, όπως ο Μαγιακόφσκι, που προσπαθούσε να δώσει ένα άλλο πνεύμα. Από την άλλη πλευρά, στον διαφορετικό κόσμο στην Αμερική, υπήρχαν σημαντικοί ποιητές που όμως δεν κατάφεραν να χαλιναγωγήσουν αυτή την ορμή του κόσμου προς τον ευρύτερο καπιταλισμό, προς την ευρύτερη διαφθορά, προς κάποια πράγματα όχι καλά. Σε τρίτο στάδιο μπορούμε να καταγράψουμε ότι υπήρχαν ποιητές που ήμνησαν δικτάτορες, είτε ερυθρούς είτε μαύρους, δεν είναι πάντοτε, δηλαδή υπάρχουν και στοιχεία. Υπήρχαν άνθρωποι που ήμνησαν το Χίτλερ, ήξερα εγώ τον Μουσολίνι, ή κάποιους τέλος πάντων του Στάλιν, για παράδειγμα. Αυτά όλα είναι πράγματα που τα είδαμε στην ιστορία της ποίησης. Και τότε η ποίηση δεν λειτουργούσε ακριβώς σαν ένα χτήμα του πολυκόσμου. Ήταν καθοδηγούμενη, ήταν προγραμματισμένη. Αλλά σε γενικά πιστεύω, σε γενικό επίπεδο, ότι το να υπάρχει στα σχολεία, το να διδάσκεται όπως το μάθημα της λογοτεχνίας, σίγουρα φέρνει ένα άλλο επίπεδο στους μαθητές. Τώρα εγώ θα διαφωνήσω για πρώτη φορά πάρα πολύ μαζί σου. Όσο καθοδηγημένη να είναι η ποίηση, είναι ποίηση. Όταν ένας προσεύχεται, κάτι που είναι και η ποίηση, δεν έχει σημασία σε ποιον Θεό προσεύχεται. Εάν εγώ πω ζήτω Μουσολίνη σε ποίημα, μετέφρασέ το εσύ αντί για Μουσολίνη οποιοδήποτε άλλο πιστεύω σου. Η ποίηση είναι υπεράνω των χαρακτηρισμών, των πρόσχερων. Είναι όμως προσωπικά σε ένα άτομο. Δηλαδή η περίπτωση του Μουσολίνη που υμνήθηκε από τον Έσδρα Πάουν συγκεκριμένα. Νομίζω ότι αυτή η ποίηση δεν ανταποκρίνονταν σε κάποιον κόσμο. Έστω και αν ο Μουσολίνη είχε καταφέρει ως αυτό που είχε δημιουργήσει να έχει κάποιον κόσμο να τον ακολουθεί. Είναι άλλο το να απευθύνεσαι σε κάτι προσωπικό, σε κάτι ατομικό και σε κάτι συλλογικό. Εγώ δέχομαι τον συλλογισμό ότι φυσικά και αυτός έβγαζε μια ευαισθησία, αν όχι κάτι άλλο, αλλά δεν μπορώ να δεχτώ ότι αυτή η προσωπολατρία σε ένα άτομο υπάρχει και η περίπτωση στην ελληνική ποίηση του Γιάννη Ρίτσου που έχει γράψει ποίημα για τον Στάλιν. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι αυτό, το οποίο θα μπορούσε να είναι ένα υπέροχο ποίημα, δεν αμφιβάλλει κανείς. Αλλά δεν μπορώ να θεωρήσω ότι αυτό ανταποκρίνεται σε αυτό που θα ήθελε όλος ο κόσμος. Σωστό είναι αυτό που λέει ο Λεόντιος. Δηλαδή έτσι το βλέπω. Δηλαδή εδώ δεν έχουμε αυτή την άποψη. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι αυτό ανταποκρίνεται να πούμε και στους οπαδούς αυτού του χώρου, που θα μπορούσαμε όλοι μας να είμαστε οπαδοί αυτού του χώρου. Δεν το κατηγορώ, ούτε το κρίνω. Ότι θα έπρεπε να υπάρχει αυτή η τεράστια προσωπολατρία και μάλιστα αυτή η υπερβολή. Δηλαδή, ακόμα και το να θεοποιείς ένα τέτοιο πρόσωπο και να λες ότι σε ένα σημείο λέει ότι θα ανάψει ξανά τη φωτιά. Το να ανάψει τη φωτιά ένας νεκρός είναι μια υπερβολή τεράστια. Όλες τις φωτιές νεκροί τις ανάβει. Είναι μεταφορικά. Κανένας ζωντανός δεν έχει. Είναι μεταφορικά. Αλλά σίγουρα εγώ πιστεύω ότι πάνω σε έναν τάφο. Εάν εγώ έχω πει ότι συμβολίζω με αυτό το όνομα την κάθε θρησκεία. Για πες μου αυτό το ποίημα λοιπόν, πού αναφέρεται στο Μουσολίνι. Όχι, όχι. Αυτό υπάρχει, αλλά εγώ προσωπικά πιστεύω. Πολλοί μίλησαν για τη Χούντα και στην ουσία την καυτηριάζανε στην Ελλάδα. Αλλά και πάλι προσλαμβάνουσαν, εγώ που είμαι αυτή τη στιγμή 13 χρονών και θα διαβάσω το ποίημα και δεν γνωρίζω ποιος ήταν ο Μουσολίνι. Αυτό το ποίημα μπορεί να με αγγίξει και να μου ανοίξει μία πύλη. Αυτό μπορεί να ανοίξει. Σε αυτό το επίπεδο, ναι. Και να προβληματίσει θετικά ή αρνητικά. Αλλά εγώ επειδή πιστεύω σε προσωπικό επίπεδο ότι όσο και διάρκεια να ανάβουμε πάνω σε ένα μνήμα ή πάνω σε έναν τάφο, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να βγει να μας απαντήσει από μέσα ο κάτοχος του χώρου αυτού. Κάνω και εγώ έναν παραλληλισμό. Ναι. Και μετά ποιος άλλο. Μια μικρή παρατήρηση ότι πιστεύω ότι τελικά η ίδια η ιστορία, κάποια τμήματα θα τα
επιβιώσει πραγματικά στους αιώνες ή στα χρόνια, αυτό τελικά δηλαδή θα γίνει μια αποκριστάλλωση αυτού που πραγματικά αξίζει να σώθει. Θα μπορούσε να έχει μελοποιηθεί που δεν μελοποιηθεί. Δηλαδή, ενώ έχουν μελοποιηθεί τόσα ποίηματα και μπορούμε να πούμε ότι ο κόσμος τα αγαπάει και τα ακούει σήμερα ευχάριστα. Εγώ πιστεύω ένα τέτοιο ποίημα, και τώρα λέμε για το Στάλιν. Υπάρχει και ένα άλλο ποίημα που λέγεται στη σειρά κουκουέ. Δηλαδή αυτό θα μπορούσε να περάσει σαν φεδρό. Δηλαδή σας λέω, δεν έχω καμιά αντίθεση με τον χώρο αυτό. Αλλά ίσα-ίσα, όπως και ένα ποίημα που θα έλεγε νουδού ή πασόκ. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι έχει κάτι να πει αυτό το πράγμα. Ο κύριος Σάλτ. Ναι, σε συνέχεια του αρχικού μάλιστα ερωτήματος περί ποίησης και παιδείας, νομίζω ότι αυτή η συζήτηση μας οδηγεί και στο εξής, και θα ήθελα να συνεχίσω την παρατήρησή σας, ότι και εγώ αντιλαμβάνομαι ότι η ποίηση δεν πρέπει απλώς να αξιολογείται με βάση το πόσο μπορεί να διεγείρει το θυμικό ή ακόμα και το φαντασιακό του αναγνώστη. Ακόμα και ετοιμάζει και τον όρο. Βεβαίως. Δηλαδή δεν είναι διεγερτικό πάθος. Εγώ ειδικά μιλώντας προσωπικά σαν ένας λάτρης του λόγου, ετεροβαρής κάπως και ως προσωπικότητα υπέρ του λόγου έναντι του συναισθήματος και του πάθους. Θα έλεγα ότι η ποίηση πρέπει να καλλιεργεί και μία ευθύνη αυτοανάλυσης και αξιολόγησης κάποιου, οπότε και αυτοκριτικής, ακριβώς. Οπότε να μην προκαλεί απλώς μία αισθητηριακή έξαρση. Δηλαδή, να μην, γιατί θα μπορούσε κάποιος να πει ότι απευθυνόμενος ίσως στα πλέον άγρια ένστικτα θα μπορούσε να χαρακτηρίσει με αυτό το κριτήριο τον ίδιο τον Χίτλερ ως ποιητή. Μα είναι και ζωγράφος κατάλληλος. Οπότε νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει και αυτή η διάσταση. Σίγουρα. Εγώ πάντως αυτό που μπορώ να παρατηρήσω είναι ότι σίγουρα έχουν γραφτεί καταπληκτικά ίσως ποίηματα για τον μαρξισμό, για την ιδέα της ελευθερίας μέσα από τον μαρξισμό, τη δημοκρατία. Αντιθέτως, ίσως ξέρουμε πολύ λίγα, δεν ξέρω αν υπάρχουν, για τον φιλελευθερισμό. Ναι, δυστυχώς, παρότι εγώ τον αντιπροσωπεύω και κρατάω το συντάκι, αισθάνομαι μόνος. Δεν έχω συναντήσει, να υπάρχουν ποιητές που να έχουν γράψει έστω ένα ποίημα που να λέγεται τα ιδεώδη του φιλελευθερισμού. Υπάρχουν, ίσως να υπάρχουν. Δηλαδή τα πιο γνωστά σίγουρα είναι αυτά που έχουν γραφτεί για τη μαρξιστική ιδεολογία, για τον Λένιν, για διάφορους ανθρώπους αυτού του μπλοκ, με την καλή έννοια, και αυτό το θεωρώ θεμιτό, γιατί μιλάει για μια μεγάλη ιδέα. Αυτό ναι, αλλά σίγουρα δεν θα μπορούσα να δεχτώ, ποίηματα για ανθρώπους οι οποίοι, αν θέλεις, χρησιμοποίησαν αυτά τα ιδεώδη και όχι μόνο δεν τα παρήγαν προς το καλό της κοινωνίας, αλλά έβλαψαν κάπου την κοινωνία. Νομίζω ότι η συζήτηση μας οδηγεί σε ένα συμπέρασμα. Παρεμπιπτόντως να πούμε ότι η συζήτησή μας είναι πέρα από κάθε πολιτική και ιδεολογική φόρτιση. Είναι καθαρά αντικειμενική προσπαθούμε να είναι. Δεν ούτε τασόμαστε, ούτε εμβαθύνουμε. Θα πρέπει, ως φαίνεται, να διακρίνουμε την τέχνη από το περιεχόμενο. Η τέχνη, δηλαδή, την ικανότητα να συλλάβει και να εκθέσει ο ποιητής ιδέες, απόψεις κλπ. Την τέχνη κατεύθυνση και από το περιεχόμενο. Πώς θα τις εκθέσει τις ιδέες και τι θα μπορούν και ποιες είναι οι ποιότητες των ποιών. Πράγμα το οποίο νομίζω ότι μπορεί να συνέχει στη ζωγραφική. Μπορεί να είναι κάποιος άλλος ζωγράφος. Να φτιάξει ένα πίνακα και από άποψη τέχνης ο πίνακας να είναι άριστος, όπως το περιεχόμενο. Και αφετέρου καμιά φορά δεν ξέρω αν μπορώ να χρησιμοποιήσω. Υπάρχουν έργα που μιλάνε πάντως. Που εκπέμπουν αυτό που θέλω. Να αγγίζει τα όρια του χιδαίου ένας πίνακας και να μην θέλουν οι άνθρωποι να τον δουν. Ή να φαίνεται και να αξιολογείται ως αρνητικό στοιχείο πολιτισμού, ως συγκεκριμένο πίνακα. Παρ' όλα αυτά, ο ζωγράφος είναι ζωγράφος, απέδωσε και φαίνεται ότι
είναι άξιος και ικανός και αποδίδει στον πινέκα. Πρέπει λοιπόν ίσως να ξεχωρίσει αφενός και αφετέρου το τι συμβάλλει και το τι δεν συμβάλλει στον πολιτισμό, γιατί νομίζω από εκεί ξεκίνησε τη συζήτηση, έχει να κάνει και με κάποια διαχρονικότητα. Είπα προηγουμένως, σας είπα για ένα πίνακα. Μπορεί χθες και το χθες να είναι πριν 50 χρόνια, πριν 100 χρόνια, ένας πίνακας πια να είχε δαιμονοποιηθεί και να ήταν κρυμμένος στις αποθήκες. Και όμως σήμερα να φαίνεται και να κρύβεται και να μην χρειάζεται να γίνει κανείς με το πίνακα αυτό. Το ίδιο νομίζω ότι συμβαίνει και με την ποίηση. Άκουσε ότι κάποιος έγραψε για το Στάλιν ένα ωραίο πίνακα. Λοιπόν, πιστεύω ότι και αυτός το έγραφε, ποιος ποιητής είπατε, ο Ρίτσος. Λοιπόν, πιστεύω ότι και ο Ρίτσος τότε που το έγραφε σίγουρα διέκρινε αρετές στο Στάλιν. Δηλαδή αυτά που έβλεπε και αυτά που βίωνε τα αξιολογούσε ως αρετές, ως ήρωα, ως σωτήρα του λαού, δεν ξέρω. Ο χρόνος όμως που πέρασε απαξίωσε αυτά που φαινόντουσαν ως αρετές και πια τα θεώρησε ως μειονεκτήματα. Φάνηκαν 100% ότι ήταν μειονεκτήματα. Δηλαδή, ο χρόνος μπορεί να λειτουργήσει και προς τα πάνω και προς τα κάτω, όσον αφορά και να αναδείξει πράγματα που φαινόντουσαν ότι ήταν κακής ποιότητας από άποψη τέχνης και να τα αναδείξει. Αλλά και αντίστροφα, εκείνα που είχαν αναδειχθεί να τα απαξιώσει. Αυτά όλα και εγώ τα βρίσκω πολύ ενδιαφέροντα και ξεχάσαμε απόψε να αναφέρουμε την περίπτωση του Πικάσο που εμπνεύστηκε και έκανε την Κουέρδικα από τον πόλεμο αυτό που συνέβη, τον Ισπανικό πόλεμο. Πολύ πιθανόν αυτό που λέει ο κύριος Θωρός να συμβαίνει, αλλά αν σκεφτούμε ότι την εποχή εκείνη δεν υπήρχε και η απόλυτη πληροφόρηση εδώ στην Ελλάδα και απλά η περίπτωση του συγκεκριμένου σοβιετικού ηγέτη που είχε θεοποιηθεί, που θεωρείται ότι ήταν αυτός που είχε καταφέρει να ξεπεράσει ακόμα και το αντίπαλο δέος του Χίτλερ και που είχαν συμβεί όλα αυτά τα γεγονότα και τον είχαν θεοποιήσει στα μάτια του κόσμου, παραβλέποντας όμως ότι στο εσωτερικό της χώρας συνέβαιναν κάποια πράγματα τα οποία δεν θα έπρεπε να συμβούν ποτέ. Πολύ πιθανό να υπήρχε αυτή η πλάνη και γι' αυτό και γράφτηκαν αυτά τα πράγματα και ίσως και αυτές οι υπερβολές. Ναι, δεν αμφιβάλλω γι' αυτό. Ναι. Θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο, δηλαδή το οποίο καταρχάς μεταφέρει το σχόλιο που έκανε και δεν θέλει να το κάνει ο ίδιος του ποιητή που κάθεται εκ δεξιών του κυρίου Ανδρεάνου, του οποίου επίσης η ποιητική συλλογή έχει μεγάλο αισθητικό και λογοτεχνικό ενδιαφέρον. Λοιπόν, αυτό το οποίο μου είπε είναι ότι στην ποίηση πρέπει να λάβουμε υπόψη μας και το θέμα του αρήτου. Ότι πολλές φορές στην ποίηση μπορεί να μην είναι απαραίτητο να μιλάμε τόσο πολύ επί της ποίησης όσο να την προσεγγίζουμε βιωματικά και να την αντιλαμβανόμαστε με έναν εσωτερικό τρόπο, ο οποίος πολλές φορές ξεφεύγει και από την τάξη των λέξεων. Δηλαδή πολλές φορές πιθανόν δεν είναι και απαραίτητο να την χάνει της παραδοσιακής ανάλυσης η ποίηση, αλλά να την αντιμετωπίζουμε σαν μια ευκαιρία σχέσης σαν μια υπερβατική εμπειρία. Δηλαδή πιθανώς να την βιώνουμε ανάλογα με τη συμμετοχή σε ένα μυστηριακό τέλεσμα, σε μια θρησκευτική εμπειρία ή σε μια φιλοσοφική έμπνευση. Οπότε εκεί όλα τα πράγματα πάβουν να γίνονται υποκείμενα συμβατικής ανάλυσης. Πάνω σε αυτό λοιπόν ήθελα να πω και εγώ κάτι, ότι συμφωνώντας και με αυτά που είπατε τώρα τελευταία και με τον κύριο Παπαδόπουλο, η ποίηση είναι υπέρβαση και απορώ δηλαδή γιατί σε μια ποιητική βραδιά που η ποίηση σημαίνει κατεξοχήν ελευθερία, έχουμε καταλήξει να μιλάμε για δικτάτορες, έτσι. Μήπως να αλλάξει το λίγο τη συζήτηση. Η ποίηση είναι υπέρβαση, είναι ελευθερία και από τον λόγο και από το συναίσθημα και από το ένστικτο και από όλα. Είναι αγώνας για ελευθερία, άσχετα αν πετυχαίνει ή όχι πάντα. Είναι ένας αγώνας για ελευθερία. Οπότε εντάξει.
Υπήρξαν και κακές στιγμές οπωσδήποτε, υπήρξαν και στιγμές που η ποίηση χρησιμοποιήθηκε από τους ίδιους τους ποιητές και από καθεστώτα. Εντάξει. Από εκεί και πέρα όμως πάνω απ' όλα η τέχνη είναι αγώνας ελευθερίας. Όπως είναι και ένας αγώνας για την ομορφιά που απελευθερώνει. Μάλιστα, κύριε. Μια τελευταία ερώτηση. Θα σας κουράσω. Τι γνώμη έχετε για την ομοιοκαταληξία στην ποίηση? Προσθέτει ομορφιά ή η έλλειψη της? Προσθέτει ομορφιά, αλλά περισσότερο στην περίπτωση που σίγουρα αυτή η ποίηση θα μελοποιηθεί και θα γίνει τραγούδι, φαντάζομαι, που σίγουρα τότε χρειάζεται η ομοιοκαταληξία. Βέβαια, υπάρχει ποίηση που έχει ομοιοκαταληξία, κατά άλλους σήμερα θεωρείται λίγο ξεπερασμένη η ομοιοκαταληξία, κατά άλλους το χρησιμοποιούν και τώρα ακόμα. Από το διαφωτισμό και έπειτα ξεκίνησε η εξατομίκευση, όπως ξέρουμε όλοι. Λοιπόν, σε αυτό το πλαίσιο, η ποίηση έπαψε να εκφράζει το ρυθμό της ομάδας. Απαραίτητα να εκφράζει το ρυθμό της ομάδας. Η ποίηση προσπαθεί να εκφράσει και τον εσωτερικό ρυθμό του καθενός. Ο εσωτερικός ρυθμός του καθενός δεν ταυτίζεται πολύ πιθανώς με τον εξωτερικό ρυθμό που προσδίδει η ομοιοκαταληξία στη γλώσσα. Πρέπει κάποιος να αφουγκραστεί τον προσωπικό ρυθμό του ποιητή. Είναι αγώνας για εξατομίκευση η ποίηση. Δεν συμβολίζει πλέον συλλογικά η ροή της εποχής του κοινοτισμού. Άρα, κατά εμένα προσωπικά είναι ξεπερασμένη. Αυτά είναι απόψεις, βέβαια, αλλά μια και ρωτηθήκαμε, απαντώ. Κάποιος άλλος? Αν και εγώ θα παράδεισω το προηγούμενο θέμα για να... Ναι. Με κάλυψε πάρα πολύ και εσύ το τοποθετήσει του κύριο Κλάου, αλλά τώρα με την καινούργια ερώτηση του κυρίου Φλόρου. Θα σκάσω. Γιατί ανασκαλεύει τις τάχτες τις ίδιες και τις προηγούμενες ερώτησεις. Ένας πίνακας πώς είναι πιο ωραίος, αν έχει κόκκινο, μπλε και πράσινο ή άσπρο και μαύρο? Θα μπορούσε να είναι και στις δύο περιπτώσεις πάρα πολύ ωραίος. Ακριβώς αυτή είναι η απάντηση. Είναι κάθε δύο διαφορετικά πράγματα μεταξύ τους. Επειδή τον εκτιμώ ιδιαίτερα και γνωριζόμαστε, γι' αυτό και απευθύνομαι. Τώρα η ποίηση που έχει ομοιοκαταληξία είναι και συμπαθής προς το λαό. Ο πολλής λαός Ναι, αυτό είναι ίσως η Κίτη Πουλάνη, το τελευταίο της έργο που έχει κάνει τις πιο πολλές πωλήσεις ποίησης ποτέ, δεν έχει και μία ομοιοκαταληξία. Και μάλιστα ένα από τα ποίηματά της είναι ακριβή συνταγογραφία από φαρμακευτικό φάρμακο. Δηλαδή λέει 3/4 της αγάπης μαζί με τη διαίρεση του υποσυνείδητου της σκέψης και ολόκληρο αυτό είναι ένα ποίημα. Αυτή τη στιγμή δεν λέω ότι δεν ισχυρίζομαι ότι η ποίηση με ομοιοκαταληξία είναι ποιοτικά ανώτερη από την ποίηση που δεν έχει ομοιοκαταληξία. Διότι όσοι ασχολείστε περισσότερο και ξέρετε μέσα στο πράγμα της ποίησης, το ξέρω πολύ καλά ότι αναγνωρίζεται και έχει αναγνωριστεί γενικά ότι η ποίηση χωρίς ομοιοκαταληξία έχει φιλοσοφία, κρύβει αρθές, αυτή τη βιολογία αρθές τους ανθρώπους του πίνα. Για παράδειγμα, αυτή καλλιεργεί τους περισσότερους και όχι. Έτσι νομίζω ότι αυτό πιστεύω. Εγώ δεν μπορώ να σας πω γιατί δεν θεωρώ τον εαυτό μου. Θεωρώ ότι είμαι ένας από τους σαν εσάς, ο οποίος αγαπάει την ποίηση. Θα πούμε ότι και εμείς ουσιαστικά δεν έχουμε πει ποτέ ότι είμαστε ποιητές. Τι σημαίνει άλλωστε, είσαι ποιητής, τι σημαίνει? Επειδή αυτό δεν το καταλαβαίνω. Η ιστορία σε χαρακτηρίζει. Να εξηγούμαστε. Απλά μπορούμε να πούμε ότι περνώντας το στάδιο του πειραματισμού σε αυτόν τον τομέα που λέγεται ποίηση, έχουν έρθει κάποια καλύτερα επιτεύγματα που κάποτε θα μας οδηγήσουν να λεγόμαστε και ποιητές. Δηλαδή, ουδέποτε μπήκαμε στη διαδικασία αυτή τη στιγμή από τα ποίηματα που έχουμε γράψει αρκετά ποίηματα να τοποθετηθούμε και να πάρουμε τίτλο και να αγγιστρωθούμε πίσω από εκεί, ας πούμε, και να πούμε ότι έχουμε γίναμε. Αυτό είναι το διαμνηθεί. Εγώ δείχνω λίγο ένταση γιατί πάντα διαφοροποιούμε στο γεγονός της
διαλογής της τέχνης, όπως είναι στα συσκευαστήρια που περνάει το προϊόν και υπάρχει κόσμος και το διαλέγει, ξαφνικά ορίζουμε αυτό είναι έντεχνο, αυτό είναι ομίσιο, αυτό είναι ημιτασιό και το άλλο είναι καλό. Αυτό είναι μια πολύ ωραία απάντηση. Να δώσω το λόγο στην κυρία Ρόντου που θέλει να πει κάτι. Ναι, θέλω να πω ότι δεν άκουσα από κανέναν σας να πει γράφω ποίηση και δεν μ' αρέσει. Εγώ γράφω ποίηση πριν το σκεφτώ. Δεν έχω ώρα, δεν έχω χρόνο. Γράφω ποίηση γιατί βγαίνει. Είναι τρόπος ζωής. Όλα τα άλλα γράφουμε και πολιτικούς. Το είπαμε να Κάπως η παιδεία είναι η δάφη. Μια φορά κανείς πεθαίνει, ναι. Αλλά πολλές φορές ζει. Τελειώσαμε. Αυτό δεν το είπαμε γιατί είναι το αυτό εδώ. Χαίρομαι που μιλάτε, χαίρομαι που έχουμε τους δυο κουτάδες σε σένα και σένα και σένα και σένα. Και τόσους άλλους. Οι Έλληνες είναι όλοι ποιητές. Εγώ δεν γνώρισα κανένα να μην γράφει. Λίγο πολύ. Όταν ήμουν 14 ετών, γνώρισα τον Ελίτη στο Ζενίθ που ετοιμόταν για να πάρει τον Νόμπελ. Μου είπε, έχεις πολύ δρόμο για την ποίηση, μεγάλη θητεία. Αλλά Θεέ μου πόσο φοβάμαι αν θα ήσουν 30 χρόνια μεγαλύτερη. Έτσι μου είπε. Πόσο θα φοβόμουν αν ήσουν 30 χρόνια μεγαλύτερη. Ήταν ένα, πώς να σου πω, ένα θαυμαστό για την ηλικία των 16. Λοιπόν, γράφουμε ποίηματα γιατί μας αρέσει. Εγώ γράφω ποίηματα γιατί είναι τρόπος ζωής. Γιατί χωρίς αυτό δεν ζω. Έτσι. Είναι η ελιξίδα ζωής που λέμε. Δεν τόσο. In το νουάρε πόλη εντέθερμίκατ, λέει ο Βεργίλιος. Και όλα γύρω τριγύρω απειλούν τους άντρες με θάνατο. Κούκλα μου, συγχαρητήρια. Είμαι συγκινημένη. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό το Ευχαριστήθηκα που μίλησα μαζί σας. Χαίρομαι πάρα πολύ. Εγώ γράφω. Δύο καινούργια βιβλία που κυκλοφόρησαν λένε «Έρχομαι από το πρώτο αστέρι του Κεντάβρου». Είναι το Α του Κεντάβρου. «Έρχομαι από το πρώτο αστέρι του Κεντάβρου». Εκεί μιλούσα τη γλώσσα του νου. Εδώ βρίσκομαι γόνιμο απολύθωμα του παλιού εαυτού μου. Σας χαιρετώ. Σας φιλώ όλους. Αγαπάτε την ποίηση. Χωρίς ποίηση δεν ζούμε. Δεν ζούμε. Νομίζω έχουμε τελειώσει. Σας ευχαριστούμε όλους που ήσασταν κοντά μας απόψε. Ευχαριστώ πολύ.